Τρέχει με ένα Evo εξάρι. Να πούμε ότι εδώ πέρα τώρα αυτή τη στιγμή είναι και το Nova, παίρνει με 2 κάμερες, θα μεταδοθεί ο αγώνας σε περίπου 10 με 15 μέρες από το Nova, σε ένα 45 λεπτό αφιέρωμα για τον αγώνα. Πάμε να δούμε λοιπόν παγώνες για τον αριστερό διάδρομο. ...6-2 το 200 και ο χρόνος του 9-4-50.